Recording in progress. Δείτε το recording. Okay. Σήμερα είναι αγαπημένο μου, γενικά κάνουμε το αγαπημένο μου κεφάλαιο, το δεύτερο κεφάλαιο των Yoga Sutras και είναι αυτή η αγαπημένη μου στίχη, πάρα πολύ στίχη, γιατί για μένα το δεύτερο κεφάλαιο περιγράφει τη ζωή όπως είναι. Είναι αυτό που λέμε, τη ζωή, δηλαδή την ενσάρκωση, την περιγράφει όπως είναι. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να το συνειδητοποιήσουμε, γιατί αν δεν συνειδητοποιήσουμε την ενσάρκωση όπως είναι, δηλαδή όπως τη βλέπει η ψυχή, όπως τη βλέπει η αιώνια μας μορφή, είναι πάρα πολύ δύσκολο να καταλάβουμε γιατί μας συμβαίνουν όλα αυτά και γιατί ζούμε και γιατί όλα αυτά. Και νομίζω ότι αν δεν καταλάβουμε γιατί ήρθαμε στον κόσμο και γιατί ζούμε όλα αυτά, δεν υπάρχει τρόπος να είμαστε ευτυχισμένοι. Είναι αδύνατον να βιώσουμε την ευτυχία αν δεν κατανοήσουμε τη ζωή. Είναι αδύνατον να βιώσουμε την πραγματική ευτυχία αν δεν κατανοήσουμε τη ζωή. Και στο δεύτερο κεφάλαιο ο Πατάντζαλη περιγράφει, δεν μου αρέσει να λέω Πατάντζαλη γιατί δεν νομίζω να είναι ο Πατάντζαλη που τα έγραψε, βασικά τα μάζεψε ο Πατάντζαλη. Είναι η φιλοσοφία αυτή της γιόγκα, της ένωσης με την πηγή. Αυτή λοιπόν η φιλοσοφία περιγράφει με τέτοιο τρόπο τη ζωή που μας βοηθάει πάρα πολύ να την κατανοήσουμε. Και αρχίζουν οι αγαπημένοι μου στίχοι τώρα, αφού μίλησε για τα κλέσια, τα οποία είναι πολύ σημαντικό να τα κατανοήσουμε και ήταν πολύ ωραία η επέμβαση σου, Άλεξ μου, σήμερα το πρωί, που είπες τα μελετούσες τα κλέσια. Και ναι, τα κλέσια, δηλαδή οι παρενέργειες του εγώ, το εγώ και οι παρενέργειές του, είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο για να κατανοήσουμε τη ζωή. Να ξαναπούμε τις παρενέργειες του εγώ για να συντονιστούμε όλοι και πρέπει να καταλάβουμε ότι τα λέμε αυτά όχι για να τα ονομάσουμε, να τα βάλουμε στο ψυγείο μας και να τα βλέπουμε και να λέμε τα λέμε για να τα αναγνωρίσουμε ενώ ζούμε. Ενώ ζούμε, να τα αναγνωρίσουμε. Να περπατάμε και όχι να τα αναγνωρίσουμε και να τα λέμε στους άλλους. Να τα αναγνωρίσουμε και να σιωπάμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτή είναι η σωστή αυτογνωσιακή πρακτική. Η σωστή αυτογνωσιακή πρακτική είναι να τα αναγνωρίζουμε και να σιωπάμε. Δεν ενδιαφέρει κανέναν αν του αναγνωρίσεις το κλέσια του ή αν δεν το αναγνωρίσεις. Δεν ενδιαφέρεται κανένα. Το θέμα είναι να αναγνωρίσουμε τα δικά μας κλέσια και να τα αναγνωρίζουμε και στους άλλους, να αναρωτιόμαστε γιατί τα είδαμε στους άλλους, γιατί τα είδαμε, γιατί τα παρατηρήσαμε στους άλλους. Και να παίρνουμε παραδείγματα ο ένας από τον άλλον, χωρίς να μιλάμε. Κλέσια λοιπόν. Βοηθήστε με λίγο γιατί εντάξει, μπορώ να τα δω και σημειωμένα. Ας θα τα δω να τελειώνουμε. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν άγνοια. Άγνοια, όταν λέμε την άγνοια, να τα πω όλα πρώτα και μετά τα εξηγήσω. Άγνοια, εγωισμός, προτίμηση, αποστροφή και ένστικτο επιβίωσης. Άγνοια, εγωισμός, προτίμηση, αποστροφή και ένστικτο επιβίωσης. Άγνοια, δηλαδή δεν καταλαβαίνω ότι είμαι η ψυχή και νομίζω είμαι το εγώ, αυτά που αισθάνομαι και αυτά που σκέφτομαι. Αυτό είναι το πρώτο, αυτή είναι η άγνοια. Μετά έχουμε εγωισμός, δηλαδή βλέπω τα πράγματα μέσα από το εγώ μου, δηλαδή μέσα από τα τραύματα μου, τις προγραμματισμούς μου, τις προτιμήσεις μου, όλα. Βλέπω τα πράγματα μου μέσα από τη δική μου οπτική γωνία. Δεν ανοίγω τους ορίζοντές μου. Μετά, προτιμήσεις και απέχθειες, που είναι πάρα πολύ σημαντικό, ακλέσια, 2 είναι αυτά. Προτιμήσεις και απέχθειες, δηλαδή έλκομαι από το ευχάριστο για το εγώ και αποθούμε από το δυσάρεστο. Και το ένστικτο επιβίωσης, δηλαδή αυτή η τάση που έχουν τα κύτταρά μου, όλα μου τα κύτταρα, ένα-ένα, να επιβιώσουν πάση θυσία. Πάση θυσία. Αυτά θα μου πεις είναι κακά, αυτά που λέμε. Άμα τα πεις σε κάποιον τώρα άνθρωπο και του πεις, ναι, βλέπω τα πράγματα από τη δική μου μεριά. Έχω άποψη δηλαδή. Η άποψή μου, έχω άποψη. Τι είναι η άποψη? Άποψη είναι αυτό. Βλέπω τα πράγματα από τη δική μου μεριά και λέω η άποψη μου είναι, γνωρίζοντας ότι είναι ο τρόπος που τα βλέπω εγώ. Και είναι αποδεκτό στην κοινωνία. Και όλα τα κλέσια είναι αποδεκτά στην κοινωνία. Πολύ αποδεκτά. Τα δέχεται η κοινωνία πολύ καλά.
Η άγνοια, δηλαδή το να θεωρώ ότι είμαι τα συναισθήματά μου και οι σκέψεις μου και είμαι το εγώ μου, είναι πάρα πολύ αποδεκτό στην κοινωνία. Τόσο αποδεκτό που αν κάποιος το λέγαμε το χθες, την Κυριακή δεν το λέγαμε, αν κάποιος αποσυνδεθεί λίγο και παρατηρήσει τα συναισθήματά του, κατηγορείται στην κοινωνία. Σου λέει, είσαι αναίσθητος. Αναίσθητος. Είναι αναισθησία αυτό που κάνεις. Δεν έχεις αισθήματα. Φυσικά και έχουμε όλοι αισθήματα. Το να μπορούμε όμως να τα παρατηρούμε χωρίς να ταυτιζόμαστε με αυτά, καμιά φορά παρεξηγείται πάρα πολύ. Δείτε λοιπόν ότι όλα τα κλέσια είναι κοινωνικά αποδεκτά. Αυτή η ταύτιση με τα συναισθήματα που είναι η άγνοια, το ένα. Το δεύτερο, ο εγωισμός, η άποψη, είναι αποδεκτή και επιβάλλεται καμιά φορά. Αν δεν έχεις άποψη, αν θέλεις να δεις τα πράγματα από μια γενική οπτική γωνία, κατηγορείσαι ότι δεν είσαι αρκετά έξυπνος, δεν συμβάλλεις αρκετά στην κοινωνία. Αποστροφές και έλξεις και αποστροφές, εννοείται ότι είναι πάρα πολύ αποδεκτό στην κοινωνία. Συνέχεια να κυνηγάμε την απόλαυση και οτιδήποτε είναι δύσκολο να το αποφύγουμε. Κανένας δεν θα μας πει τίποτα στην κοινωνία αν το κάνουμε αυτό. Και το τελευταίο, το ένστικτο επιβίωσης βέβαια, που είναι βασιλιάς των κλέσια, που κάτω από οποιασδήποτε συνθήκες, κάτω από οποιαδήποτε κατάσταση, είναι ok να θέλω να επιβιώσω. Έτσι, μισό λεπτό να φτιάξω. Όχι, δεν φτιάχνει, εντάξει. Ναι, καλώς τους. Άρα τα κλέσια είναι πολύ αποδεκτά από την κοινωνία. Άρα για να μπορέσουμε να τα δούμε και να τα μελετήσουμε, πρέπει να βγούμε από την κοινωνία. Όχι να βγούμε, δεν χρειάζεται να βγούμε, αλλά πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό. Γι' αυτό και σας είπα, μην μιλάτε. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να μιλάς, γιατί άμα τους κάτσε, πρέπει να τους κάνεις όλη τη μελέτη του Yoga Sutras για να τους εξηγήσεις ότι, ξέρεις, δεν ανάγκη όλη μέρα. Αν είναι και κάτι δυσάρεστο, δεν είναι ανάγκη να το αποθείς τόσο πολύ. Και αν είναι και κάτι πολύ ευχάριστο, δεν είναι ανάγκη συνέχεια να το τρέχεις. Ένα παράδειγμα θέλω να πω. Έτσι. Άρα, τα κλέσια και η κοινωνία και το εγώ επικρατούν. Πρέπει να βρούμε εμείς έναν τρόπο να αποτραβηχτούμε λίγο για να μπορέσουμε να παρατηρήσουμε τον εαυτό μας. Αλλιώς δεν μπορούμε να παρατηρήσουμε, δεν μπορούμε να έχουμε αυτογνωσία όταν τα κλέσια είναι πολύ βαθιά ριζωμένα μέσα μας και πολύ ενεργά. Και λέω πολύ ενεργά και δεν λέω... Τα κλέσια δεν θα τελειώσουν ποτέ, δεν σταματάνε. Οι παρενέργειες του εγώ θα φύγουν όταν φύγει το εγώ, δηλαδή όταν πεθάνουμε. Απλά θέλουμε να τα μειώσουμε. Αυτό που σας έλεγα για την Κυριακή, ότι ο στόχος μας δεν είναι ούτε να σκοτώσουμε το εγώ, ούτε να διαλύσουμε τα κλέσια, ούτε να πάμε να γίνουμε καλόγεροι. Ο στόχος μας είναι να πάει η επιβίωση και το εγώ δεύτερο και να βγει πρώτα η ψυχή. Μέχρι εκεί. Και τα κλέσια μαζί με το εγώ θα πάνε δεύτερα, δεν θα πάνε τελευταία. Δεν θα πάνε να τα καταστρέψουμε, απλά θα πάνε δεύτερα. Θέλουμε να πάνε απλά δεύτερα. Να έχει προτεραιότητα η ψυχή και το δεύτερο να είναι το εγώ. Καλώς. Έλα, αν θες εδώ. Αν θες εδώ, αλλιώς πήγαινε εκεί. Ναι, ό,τι θες. Ναι. Πετύχουμε το πρώτο, τα άλλα να ξυλίξουμε. Την άγνοια. Πολύ ωραία παρατήρηση. Αν πετύχουμε την άγνοια, δεν έχουμε μαξιλάρια. Να φέρουμε. Ναι, έχει μέσα. Άσνο. Δεν πας να τις φέρεις μαξιλάρια. Επειδή ξέρει η Άσνο, γι' αυτό. Ξέρεις που έχει, ναι. Ναι. Ναι, στο μέσα. Θα τα δεις. Λοιπόν, μεγάλα μαξιλάρια θελμάζουν. Λοιπόν. Είδατε, το πρακτικό νίκησε τώρα. Νίκησε το πρακτικό της, η ψυχή πήγε από κάτω και βγήκε το πρακτικό από πάνω. Ναι, έτσι συμβαίνουν αυτά. Πάμε να το ξαναβάλουμε από πάνω. Ναι, τα κλέσια λοιπόν, είπε κάτι πολύ ωραίο η Άσνο, πριν φύγει να πάρει τα μαξιλάρια, ότι
θα... Αυτό στην Ότι άγνοια. η άγνοια, όταν... Ναι, και αυτό το λέει και ο δάσκαλός μου. Όταν η άγνοια εξαλειφθεί, μειωθεί τέλος πάντων, απενεργοποιηθεί κάπως, τότε όλα φεύγουν. Γιατί καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι τα συναισθήματα, δεν είσαι οι σκέψεις, δεν είσαι το εγώ. Και οι προτιμήσεις και απέχθεις καταλαβαίνεις ότι είναι το εγώ. Το ένστικτο επιβίωσης καταλαβαίνεις ότι το εγώ θέλει να επιβιώσει. Τα κύτταρα, το σώμα και το εγώ θέλει να επιβιώσει. Άρα είναι πολύ απλά τα πράγματα. Είναι πιο απλά τα πράγματα. Βρήκες? Αυτά, εντάξει. Αυτό το κόκκινο το μαξιλάρι που είναι? Εδώ. Α, εδώ, εντάξει. Εδώ. Σε φτάνουν αυτά, αγάπη μου? Σε φτάνουν? Ωραία. Δηλαδή καμιά. Ναι. Λοιπόν, αφού βρήκαμε και μαξιλάρια, πάμε παρακάτω. Έτσι, να ξέρετε. Λέει λοιπόν, θα πάμε στο 12, το 12ο στίχο, από το δεύτερο κεφάλαιο. Να πάω στο 11 για να μπούμε μέσα. Για να σβήσουν λοιπόν... όχι, να πάω στο 10. Όταν οι 5 παρενέργειες του εγώ, τα κλέσια που είπαμε τώρα, κρατηθούν αδρανείς με τη γιόγκα της δράσης, της πράξης, κρύα γιόγκα, τότε σταδιακά απορροφούνται από το νου και αποδυναμώνονται. Σταδιακά απορροφούνται από το νου και αποδυναμώνονται. Αυτή η αποδυνάμωση λέει ότι γίνεται με τη γιόγκα της δράσης. Η κρύα γιόγκα. Η κρύα γιόγκα είπαμε ότι είναι 2 είδη. Η κρύα γιόγκα του Γιογκανάντα που είναι πρακτικές. Αναπνοή, οραματισμό, διάφορες πρακτικές. Για να μπορέσει να καθαρίσει το νευρικό σύστημα και να διαλυθούν τα κλέσια. Έχει ειδικές λοιπόν πρακτικές, εντατικές πρακτικές. Και ο Πατάντζολη προτείνει κάτι άλλο. Πρακτική στη ζωή. Τάπας, Σουατιγιάγια, Ίσουαρα Πρανιτάνα. Το τρίγωνο της πνευματικότητας. Τάπας, πειθαρχία, πρακτική, Σουατιγιάγια, θεωρία, αυτογνωσία, Ίσουαρα Πρανιτάνα, πίστη, αφοσίωση, παράδοση σε κάτι ανώτερο. Αυτά τα 3, πρακτική, θεωρία, πίστη, αυτά τα 3 είναι, τα είπαμε σε προηγούμενες φορές, δεν θα τα αναλύσω τώρα. Λέει ο Πατάντζολη ότι με αυτό το πράγμα σιγά σιγά τα κλέσια διαλύονται, αποενεργοποιούνται, χάνουν τη δύναμή τους, να πούμε. Χάνουν τη δύναμή τους. Και είναι αυτό που θέλουμε. Θέλουμε αντί να πάνε από κάτω από την ψυχή και να μην είναι από πάνω από την ψυχή. Σας θυμίζω λοιπόν, γιατί σας θυμίζω και το συμβολισμό του εωσφόρου, του διαβόλου, που όλοι τον φοβούνται και όλοι δεν θέλουν με τίποτα να τους πιάσει. Ο εωσφόρος δεν είναι τίποτα άλλο εκτός από την παράδοση στα κλέσια. Τίποτα άλλο. Αν του βάλανε κερατάκια και τον κάνανε μαύρο και τέτοιο, αυτό είναι γιατί η συνειδητότητα του ανθρώπου είναι πάρα πολύ χαμηλή για να κατανοήσει. Και σου λέει, ας το κάνουμε κάτι τρομακτικό, πας και φοβηθούν. Και υποταχθούν. Η υποταγή αυτή όμως δεν είναι τίποτα άλλο από μια φτηνή, επιφανειακή απειλή. Βασικά την τρώμε, την καταπίνουμε. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα. Αυτό που χρειαζόμαστε είναι να κατανοήσουμε ότι η υποταγή στα κλέσια, στην άγνοια, είναι αυτό που ρίχνει την ψυχή κάτω από το εγώ. Και αυτό είναι ο διάβολος. Αυτό είναι ο διάβολος. Έβαλε το εγώ πάνω από την ψυχή. Δηλαδή το 90% της ανθρωπότητας. Πάνε και στην εκκλησία και κάνουν και ιεροτελεστίες με το Χριστό και με τις θρησκείες τους, όποια θρησκεία και να. Το 90% της ανθρωπότητας είναι υποταγμένη στα κλέσια, έχουν υποτάξει την ψυχή στο κλέσιο και απλά θεωρητικά λένε ναι, δεν είμαι με το διάβολο. Άρα, η δουλειά μας είναι να
βρούμε έναν τρόπο να εξαλείψουμε τα κλέσια. Είτε με την κρύα γιόγκα την πρακτική, είτε με την κρύα γιόγκα της ζωής. Για να σβήσουν εντελώς, συνδυάζουμε τη γιόγκα της δράσης με διαλογισμό. Ο διαλογισμός τι είναι? Πάλι κάθεσαι, το ίδιο πράγμα. Ο διαλογισμός, αυτός που λέει ο Πατάντζελη, είναι κάθομαι και συνειδητοποιώ. Βασικά συγκεντρώνομαι, διάνα, σημαίνει γίνομαι το σημείο συγκέντρωσής μου. Γίνομαι το σημείο συγκέντρωσης. Αυτή είναι η διάνα. Διάνα, γίνομαι το σημείο συγκέντρωσης. Όταν λοιπόν γίνεις το σημείο συγκέντρωσης, τι γίνεται? Τι γίνεται? Τι γίνεται στα κλέσια? Φεύγει το εγώ. Φεύγουν τα κλέσια. Ξαφανίζονται γιατί χάνεσαι σε κάτι άλλο. Αυτό που γίνεται και με την αγάπη. Η αγάπη τι είναι? Χάνομαι μέσα σε έναν άλλον άνθρωπο ή μέσα σε έναν γκρουπ ανθρώπων ή μέσα στο Θεό. Διαλογισμός είναι και η αγάπη. Οτιδήποτε λοιπόν μας κάνει να χαθούμε μέσα σε κάτι άλλο είναι διάνα. Είναι διαλογισμός. Και οτιδήποτε μας κάνει να χαθούμε μας μειώνει τα κλέσια, άρα σιγά σιγά αναδύει την ψυχή. Okay. Είπαμε, η απορρόφηση από το νου δεν εννοεί το νου τον κατώτερο, εννοεί τον ανώτερο νου. Τα κλέσια απορροφούνται από το νου, τον ανώτερο, το βινιάνα μαγιακόσια. Έτσι. Απορροφούνται δηλαδή από το νου της ψυχής. Τα κλέσια, σιγά σιγά και έτσι αποδυναμώνονται. Πότε γίνεται αυτό? Όταν ο κατώτερος νους χάσει τη δύναμή του. Όχι χάσει, μειώσει, να μην πούμε χάσει. Μειωθεί η δύναμη του κατώτερου νου. Το συνδέουμε αυτό λοιπόν. Άρα, για να μειωθεί η δύναμη του κατώτερου νου και να απορροφήσει ο ανώτερος νους τα κλέσια, θέλουμε τάπας σουατιγιάια ίσουαρα πρανιτάνα, πειθαρχία, αυτογνωσία, απαράδοση, πίστη, το τρίγωνο της πνευματικότητας και σε συνδυασμό, λέει ο Πατάντζελη, με διάνα, δηλαδή συγκέντρωση τόσο πολύ σε κάτι που γινόμαστε αυτό. Θα βάλω λοιπόν πάντα πρέπει να το σκεφτόμαστε αυτό, γιατί ο διαλογισμός δεν είναι μόνο κάτι που κάθεσαι και το κάνεις. Το προτρέπω πάρα πολύ, αν και όλοι οι δάσκαλοι που ακολουθώ, εκτός ο δάσκαλος μου Γκιτανάντα, οι άλλοι δάσκαλοι που ακολουθώ, όπως είναι ο Μούτζι, όπως είναι ο Κρισναμούρτη, όπως είναι ο Ραμάνα Μαχάρση, δεν ενδιαφέρονται για το διαλογισμό. Δεν σου λένε κάτσε κάνει διαλογισμό. Δεν σου λένε έτσι. Γιατί έχουν ανοιχτεί την καρδιά τους και κάνουν διαλογισμό συνέχεια. Όταν αγαπάς, δεν χρειάζεται να κάνεις διαλογισμό. Όταν δεν αγαπάς, κάτσε να κάνεις διαλογισμό, πας και αγαπήσεις. Το ίδιο πράγμα είναι. Τι? Ναι, γι' αυτό είπα όταν αγαπάς. Δεν είπα όταν αγαπάς τον άντρα σου, το παιδί σου. Αυτό... Μπορεί να ξέρει, αλλά κάποιος δεν ξέρει. Θα μένει παντού η αγάπη. Ναι. Αυτή την αγάπη εννοούμε. Ευχαριστώ για την... Μπορεί να ξέρει και να υπάρχει αγάπη. Ναι. Η αγάπη είναι αγάπη. Δεν έχει σχέση ποιον έχεις μπροστά σου. Μπορεί με αφορμή κάποιον, το παιδί σου, τον άντρα σου, το γείτονα, οτιδήποτε. Λοιπόν, μην παρεξηγηθώς. Λοιπόν, με αφορμή λοιπόν κάποιον που αγαπάμε, μπορεί να ανοίξει η καρδιά να αγαπήσουμε τα πάντα. Αλλά σίγουρα δεν υπάρχει αγάπη, δεν μιλάω για αυτή την αγάπη που έχει προτιμήσεις. Καμία. Να γίνουμε το σημείο συγκέντρωσης κάθε φορά. Κάθε φορά να γίνουμε το σημείο συγκέντρωσης. Όπου κοιτάω και όπου συγκεντρώνομαι, να γίνουμε το σημείο συγκέντρωσης. Αυτή την αγάπη εννοώ. Αυτό είναι πάλι πολύ ωραίο. Όταν υπάρχει αγάπη, είτε επειδή έχεις αφορμή, δηλαδή γέννησες, ρε παιδί μου, ένα παιδί και το αγαπάς τόσο πολύ που άνοιξε η καρδιά σου και αγαπάς τους πάντες. Οτιδήποτε. Αυτό που έχεις εσύ. Το έχει η Ήρα αυτό το πράγμα. Λοιπόν, όπου γυρίσεις να κοιτάξεις, γίνεται αυτή
η συγκέντρωση, λόγω του ότι είναι ανοιχτή η καρδιά, μόλις γυρίσεις λοιπόν, πού γύρισες να κοιτάς? Κοιτάς ένα δέντρο, το αγαπάς. Κοιτάς ένα γάτο, τον αγαπάς. Κοιτάς ένα παιδί, το αγαπάς. Κοιτάς ένα γέρο, τον αγαπάς. Κοιτάς και αγαπάς. Όπου γυρίσεις λοιπόν, επειδή είναι ανοιχτή η καρδιά, αγαπάς. Μόλις αγαπήσεις, συγκεντρώνεσαι εκεί, γιατί το αγαπάς. Έτσι, αγαπάς κάτι, συγκεντρώνεσαι. Το βλέπεις και λες, θέλω να το κοιτάω. Θέλω να συγκεντρωθώ σε αυτό. Μόλις γίνει αυτή η συγκέντρωση, αυτό είναι. Είναι διάνα, είναι διαλογισμός. Okay? Αλλά δεν μπορείς να είναι ένα, γιατί αυτό σημαίνει ότι αν αγαπάς μόνο το παιδί σου, ή μόνο τον άντρα σου, ή μόνο οτιδήποτε, ή μόνο τη μάνα σου, τότε αυτό σημαίνει ότι μόνο όταν είναι και η μάνα σου θα είσαι σε διαλογισμό. Δηλαδή, έτσι, όχι, δεν θέλουμε αυτό. Θέλουμε την αγάπη αυτήν του Δινιάνα Μαγιακώσια, την αγάπη, του ανώτερου νου την αγάπη, η οποία απλά σκανάρεις και αγαπάς. Τσακ. Και μετά δεν χρειάζεσαι το διαλογισμό πια. Μέχρι όμως να γίνει αυτό, είναι καλά να κάνεις διαλογισμό, γιατί ο διαλογισμός, δηλαδή τι είναι ο διαλογισμός, να συγκεντρώνεσαι τεχνητά σε ένα σημείο. Ναι, ο Μούτζι δεν χρειάζεται να κάνει διαλογισμό. Ο Κριστιναμούρτη δεν χρειάζεται να κάνει διαλογισμό. Ο Ραμάνα Μαχάρης δεν χρειάζεται να κάνει διαλογισμό. Εντάξει. Δηλαδή δεν χρειαζόντουσαν αυτοί να κάνουν διαλογισμό, γιατί ήδη ήταν σε διαλογιστικό επίπεδο. Ήταν ήδη μέσα στην αγάπη. Ήδη έβρισκαν πολλά πράγματα. Όταν αγαπάς, μπορείς να συγκεντρωθείς. Να το πω αλλιώς. Μπορείς να συγκεντρωθείς. Έχεις αυτόματη ධάρανα στο σημείο που αγαπάς. Μπορείς να συγκεντρωθείς. Δυστυχώς, όταν το εγώ είναι πάνω από την ψυχή, αυτού του είδους την αγάπη, του κατώτερου νου, του εγώ και όχι της ψυχής, δυστυχώς γίνεται εκτιτικότητα. Γίνεται ένα πράγμα έτσι διαστρεβλωμένο. Αυτά πρέπει να αναγνωρίσουμε, πηγαίνοντας πίσω στα κλέσσα, να τα αναγνωρίσουμε μέσα μας, όχι στους άλλους και να κατηγορούμε τον κόσμο, σε εμάς. Και να πούμε γιατί δεν μπορώ. Γιατί δεν μπορώ να αγαπήσω. Γιατί δεν μπορώ να συγκεντρωθώ σε αυτό το πλάσμα, όποιο και να είναι. Να το δεχτώ όπως είναι και να γίνω αυτό. Να βγω από το εγώ μου και να γίνω αυτό. Ρωτήστε τον εαυτό σας και θα έρθει η απάντηση. Έρχεται η απάντηση. Γιατί δεν μπορώ να αγαπήσω. Γιατί. Υπάρχει κάποιος προγραμματισμός όλοι μας που δεν μας αφήνει να αγαπήσουμε. Άρα δεν μας αφήνει να διαλογιστούμε. Το ίδιο που δεν μας αφήνει να αγαπήσουμε, αυτό είναι που δεν θα μας αφήσει και να διαλογιστούμε. Απλά με το διαλογισμό είναι πιο εύκολο να το ξεπεράσεις. Κάνει κάτι κολπάκια εκεί ο νους συγκεντρώσει. Φως και κάνει. Και το ξεπερνάς πιο εύκολα. Αλλά το ίδιο πρόβλημα που έχουμε να αγαπήσουμε, το ίδιο αυτό το εμπόδιο είναι και εμπόδιο για να διαλογιστούμε. Γιατί και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να βγούμε από το μικρό μας εγώ και δεν βγαίνουμε. Ποιος είναι ο λόγος που δεν μπορείς να βγεις από το μικρό σου εγώ? Αυτός ο λόγος είναι που δεν σε αφήνει να διαλογιστείς και αυτός ο λόγος είναι που δεν σε αφήνει να αγαπήσεις. Και αυτό ρωτώντας το μαθαίνουμε, όχι με τις τύψεις και με την «Αχ, γιατί», τίποτα. Απλά ρώτα τον εαυτό σου. Συνέχεια. Χωρίς κριτική, χωρίς κριτική. Είναι αυτό που είπαμε πάλι την Κυριακή. Βγαίνω τώρα λίγο από το θέμα, αλλά δυστυχώς πρέπει να τα πω. Δυστυχώς, ευτυχώς. Τις επιτυχίες μας και τις αποτυχίες μας δεν πρέπει να τις δίνουμε στο εγώ. Δεν πρέπει. Και τις αποτυχίες μας. Αν δώσω την αποτυχία μου στο εγώ, το εγώ θα κολλήσει εκεί. Αν λοιπόν δεν μπορώ να αγαπήσω, πάμε εκεί, και το δίνω στο εγώ αυτό, δίνω αυτή την αποτυχία στο εγώ, το εγώ θα αρχίσει. Δεν μπορώ να αγαπήσω. Και δεν μπορώ να αγαπήσω γιατί πληγώθηκα όταν ήμουν μικρή και γιατί δεν υπάρχει κανένας να αξίζει τον κόπο την αγάπη μου και πού θα βγω εγώ τώρα να αγαπήσω. Και θα αρχίσεις έτσι. Άρα τι κάνεις? Δίνεις την αποτυχία σου στο εγώ, το εγώ φτιάχνει μια ιστορία γύρω από αυτό και είμαστε όλοι ευτυχισμένοι. Μη δίνουμε την αποτυχία μας στο εγώ. Δεν χρειάζεται να τη δίνουμε την αποτυχία μας στο εγώ. Και πώς δεν δίνουμε την αποτυχία μας στο εγώ? Με το να μην κριτικάρουμε, να μην νιώθουμε, να αποβάλουμε οποιαδήποτε τύψη. Και θα αρχίσω από ένα μικρό που το είπα πάλι την Κυριακή. Συγγνώμη για αυτοί που ήρθαν την Κυριακή, τα ξανακούνε, αλλά δεν πειράζει. Ο λόγος που έγινα δασκάλα γιόγκα ήταν γιατί δεν έδωσα την αποτυχία μου να κάνω τις άσανας
καλά. Ήμουν πολύ, δεν ήμουν καθόλου flexible. Καθόλου. Αλλά δεν το έδωσα αυτό στο εγώ μου. Δεν έδωσα αυτή την αποτυχία στο εγώ να πω και αυτή κάνει πιο καλές ασκήσεις από μένα. Τίποτα στον κόσμο μου. Πήγαινα εκεί, έκανα ό,τι μπορούσα, επειδή ένιωθα καλά και έβγα. Δεν έδωσα αυτή την αποτυχία. Ποιος νοιάζεται. Αλλά τέλος πάντων, αποτυχία στο εγώ μου. Με τον ίδιο τρόπο, όταν νομίζω το κάνω, όχι νομίζω, ναι, τις πιο πολλές φορές το κάνω. Όταν δεν πετυχαίνω κάτι πνευματικά, είτε νευριάζω, χάνω, ας πούμε, αυτό, πολλές φορές, και με εσάς και με άλλους, ειδικά με την οικογένειά μου, χάνω την υπομονή μου. Νευριάζω. Λοιπόν, αυτό, αν το έπαιρνα σοβαρά, δεν θα μπορούσα αυτή τη στιγμή να σας μιλάω. Αν έδινα αυτή την αποτυχία στο εγώ μου, δεν θα ήμουν εδώ να σας μιλάω. Όμως δεν το δίνω στο εγώ μου. Μόλις χάσω την ψυχραιμία, μου λέω εντάξει, έχασα ψυχραιμία. Τι να κάνω. Την έχει πληρώσει πολλές φορές. Ναι. Όχι, δεν το φταίω. Δεν το φταίω. Και μάλιστα πολλές φορές και με έχετε βιώσει στο εξαήμερο που το είπα ότι έχασα την ψυχραιμία μου και τα λάθος. Δεν έριξα σε κανέναν το τέτοιο, αλλά δεν την έδωσα την αποτυχία αυτή στο εγώ. Την έδωσα στην ψυχή. Και είπα, ωραία, αποτύχαμε. Πάρ' το, κάνε τι θες. Κάνε ό,τι θες. Και βγαίνει μάθημα. Βγαίνει κάθε αποτυχία μετά, γίνεται μάθημα. Αν τη δώσεις όμως στο εγώ, τι βγαίνει? Βγαίνει δικαιολογία. Βγαίνει επιχείρημα. Βγαίνουν επιχειρήματα, δικαιολογίες, έξυπνα επιχειρήματα. Άμα είσαι έξυπνη, βρίσκεις έξυπνα επιχειρήματα. Δεν βρίσκεις ωραία επιχειρήματα, Ωραία, μην τα βρίσκεις ωραία επιχειρήματα. Έξυπνα επιχειρήματα. Βέβαια. Ωραία. Και τι θα κάνεις? Ταΐζεις τον κατώτερο νου και περνάει η ώρα. Και περνάει ενσάρκωση. Προσοχή λοιπόν. Να μην δίνουμε τις αποτυχίες μας στο εγώ, γιατί απλά θα βγει κριτική, επιχειρήματα, δικαιολογίες. Δηλαδή, η πηγή του διαλογισμού σε πάει στην αγάπη και αυτό γίνεται αυτόματα. Δεν υπάρχει περίπτωση να συγκεντρώνεσαι και να είσαι σε μια αίσθηση που δεν αναγνωρίζεις. Έστω στην αρχή. Ναι. Σε μια αίσθηση που δεν αναγνωρίζεις. Απλά το ονομάζω αγάπη. Παρασκευή μου. Το ονομάζω αγάπη. Εσύ μπορείς να το ονομάσεις ό,τι άλλο θέλεις. Απλά τώρα με την αφορμή αυτή, νομίζω είναι καλή ιδέα να το αναφέρουμε. Ναι, είναι και τα δύο σωστά που είπες. Και η αρχή του μηνύματος και το επόμενο. Είναι σωστά και τα δύο. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε και τίποτα από αυτά που είπαμε. Καταλάβαμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το βιώσουμε. Για να μην τα δίνουμε στα κλέσια. Ναι, καταλάβαμε και δεν ξέρω αν το βιώσαμε. Πώς θα το βιώσουμε? Και η online, αν θέλετε, ανοίξτε μικρόφωνο. Να ξέρετε, ανοίξτε μικρόφωνο, κλείστε κάμερα, αν δεν θέλετε να φαίνεστε, γιατί θα σας βάλω στο YouTube. Πώς βιώνουμε κάτι που είπαμε? Τώρα, ας πούμε, αυτά που είπαμε, πώς θα τα βιώσουμε? Ναι, πώς θα τα κάνουμε πρακτική? Το παρατήρηση. Ναι, το τρίγωνο της πνευματικότητας. Ναι, πώς, πείτε μου ένα παράδειγμα. Μόλις γίνει κάτι, εκείνη την ώρα που γίνεται, αντί να βρούμε δικαιολογία, κάντε το πράξη τώρα, χωρίς δικαιολογία. Το μεγαλύτερο πρόβλημα με την πρακτική φιλοσοφία είναι ότι το αναβάλουμε. Αναβάλουμε να κάνουμε πρακτική τη φιλοσοφία. Λέμε, κατάλαβα τώρα, αλλά άσχημα γιατί τώρα δεν μπορώ. Κάντο τώρα. Να βγαίνουμε από το κουτί, ναι. Ακριβώς. Δηλαδή, κάντο τώρα. Μόλις νευριάσεις, εκείνη την ώρα, μόλις έρθουν δυσάρεστα συναισθήματα, μόλις νευριάσεις, μόλις φοβηθείς, τι είναι, τα κλέσια. Μόλις φοβηθείς είναι το ένστικτο επιβίωσης. Μόλις νευριάσεις είναι η αποστροφή. Μόλις σε πιάσει η λαγνία, πώς το λέω, αυτό το να θέλω, είναι η έλξη προς το ευχάριστο. Μόλις παραταυτιστείς με κάποιο συναίσθημα και χάσεις, είναι η άγνοια. Να το αναγνωρίσεις αμέσως, να μην δικαιολογηθείς, να μην πεις, να μην μιλήσεις. Το να μην μιλάς για μένα προσωπικά. Αυτό είναι η άποψη μου τώρα. Είναι ασμίτα, είναι εγωιστική άποψη.
Για μένα το ότι δεν μιλάω πολλές φορές με έχει βοηθήσει. Ενώ μιλάω πάρα πολύ. Θα τελειώσει τώρα η μπαταρία εδώ πέρα και είμαι πολύ σύγχρονη. Κάνεις εσωτερικό διάλογο, εννοείς? Ναι, δεν τα εκφράζω. Ναι, δεν το εκφράζω κάτι που συμβαίνει. Περιμένω και σιωπάω. Ναι, σιωπάω. Όταν βγει το συμπέρασμα θα το πω, αλλά πριν δεν θα μιλήσω. Δεν θα μιλήσω πριν. Και αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Βοηθάει πάρα πολύ. Δεν μόνο, να επηρεάσεις ούτε καταστάσεις. Ναι, και δεν τραβάει και να πρέπει να δικαιολογηθώ και για αυτά που είπα. Τουλάχιστον δικαιολογώ μόνο για αυτά που... Αγγίζεις η ενέργεια του άλλου. Ναι, και ναι, όλα αυτά. Άρα πρέπει να βρείτε και εσείς το δικό σας κλειδί, το πώς γίνεται να μπορέσει να το συνειδητοποιήσεις επί τόπου. Τι να κάνεις, να πάει κάνει ένα κρυοντούζ, να μην μιλήσεις, να προσευχηθείς, να πας μια βόλτα. Κάτι πρέπει να βρεις να κάνεις για να έρθει η συνειδητοποίηση εκείνη την ώρα και όχι μετά. Γιατί έτσι πρέπει και να το θυμόμαστε ότι... Μπορεί να το αναγνωρίσεις αμέσως, ανάγκη να κάνεις κάτι. Όχι, δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι, αλλά να το αναγνωρίσεις, μπορεί να πρέπει να κάνεις κάτι όταν το αναγνωρίσεις. Ή να μην κάνεις κάτι. Ή να μην κάνεις κάτι. Ή να κάνεις κάτι ή να μην κάνεις κάτι. Πάντα όταν το αναγνωρίσεις πρέπει ή να κάνεις κάτι ή να μην κάνεις κάτι. Εσύ μπορεί να χρειάζεται να μην κάνεις. Ναι. Εντάξει, βρείτε το. Πάντως η εφαρμογή, επίσης αρχίστε από τα μικρά. Το άλλο είναι. Αρχίστε από τα μικρά, μην πάτε στα μεγάλα. Δηλαδή, μην περιμένεις να πεθάνει η μάνα σου για να δουλέψεις το ένστικτο της επιβίωσης. Δεν χρειάζεται. Δούλεψε με το να πεθάνει η γάτα σου. Δούλεψε να δεις δουλέψτε με κάτι πιο μικρό. Μην αρχίσετε με τα μεγάλα και μετά απογοητευτείτε και πείτε δεν τα καταφέρνω να δουλέψω με τα κλέσσα γιατί δεν κατάφερα, ας πούμε. Αρχίστε με μικρά πράγματα. Αρχίστε με λεπτομέρειες στη ζωή. Με το σφουγγάρισμα, με το τέτοιο. Δηλαδή αρχίστε με τέτοια πράγματα. Απλά, καθημερινά. Δουλέψτε δηλαδή να εντοπίσετε τα κλέσσα σε μικρά πράγματα πρώτα. Μην πάτε απευθείας στα μεγάλα. Έτσι. Ωραίο το της Παρασκευής. Λοιπόν, όσο βιώνουμε ενσαρκώσεις, παλιό κάρμα φέρνει και αυτό τις 5 παρενέργειες σε ανάλογες εντάσεις σε αυτή ή σε μελλοντική ζωή. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο στίχος, γιατί δηλώνει, όπως θα το δηλώσει και αργότερα ο Πατάντζελη, ότι η ψυχή συνεχίζει ακάθεκτη μέσα από τις ενσαρκώσεις. Δεν τελειώνει τίποτα άμα πεθάνουμε. Η ψυχή μαζεύει κάρμα και το δουλεύει μέσα στις ενσαρκώσεις. Δεν τελειώνει για τη ζωή, για την ψυχή η ζωή. Συνεχίζει. Μπαίνεις μέσα σε σώμα, βγαίνεις από σώμα, είσαι στο αστρικό, μετά πηγαίνεις και πιο πάνω, μετά ξανακατεβαίνεις. Και όλα αυτά είναι μια συνεχόμενη ζωή για την ψυχή. Δεν λέει, τώρα τέλειωσε, κάνω παύση. Καμία παύση δεν γίνεται. Απλά αλλάζει παιδεία η ψυχή. Και λέει λοιπόν, παλιό κάρμα, δηλαδή δράσεις που έκανα στο παρελθόν, και όταν λέει στο παρελθόν εννοεί σε προηγούμενη ενσάρκωση, έτσι, φέρνει και αυτό τις 5 παρενέργειες σε ανάλογες εντάσεις, σε αυτή ή σε μελλοντική ζωή. Το κάρμα δηλαδή ξυπνάει ανάλογα τα κλέσια. Δηλαδή έχεις κάποιο συγκεκριμένο κάρμα φέρει από προηγούμενες ενσαρκώσεις, θα ξυπνήσουν συγκεκριμένο κλέσια. Ας πούμε έζησες από φτηνά τώρα, δεν μ' αρέσει, αλλά λέω φτηνά για να πάω παρακάτω να τελειώνουμε. Έζησες μια ζωή σε μια προηγούμενη ενσάρκωση που επίναγες. Επίναγες πάρα πολύ, ήσουν φτωχός, δεν πέρασες καλά. Σε αυτή την ενσάρκωση ίσως ξυπνήσει η αίσθηση της ευχαρίστησης και της απόθυσης, το κλέσια της ευχαρίστησης και της απόθυσης πολύ. Δηλαδή θέλεις να ευχαριστιέσαι και δεν θέλεις να περνάς άσχημα. Γιατί ξύπνησε αυτός ο σπόρος από κάποια ενσάρκωση προηγούμενη, όχι την προηγούμενη, προσοχή. Δεν ζούμε τώρα ό,τι είχαμε στην προηγούμενη ακριβώς εξάρκωση. Δεν δουλεύει
πώς το λένε, Ευθεία. ευθεία η ψυχή. Πώς το λένε το ευθεία. Όχι παράλληλα. Οριζόντια. Πώς είναι ο χρόνος που είναι, ο χρόνος που πάει έτσι, δεν ισχύει την ψυχή. Ευθυγραμμισμένος, όχι. Πάει κάποιος να ανοίξει μικρόφωνο. Για πες. Linear. Linear. Ναι, το είπαμε στα αγγλικά. Άμα το βρούμε και στα ελληνικά. Γραμμικά. Ευχαριστώ, αγάπη μου. Λοιπόν, δεν δουλεύουν. Η ζωή δεν δουλεύουν. Η ψυχή δεν δουλεύει γραμμικά. Στο χρόνο έτσι. Παρελθόν, παρόν και μέλλον. Είναι ανακατεμένη. Άρα, δεν ξέρουμε από ποια ενσάρκωση θα ξυπνήσει κάποιος καρμικός σπόρος, ο οποίος θα ξυπνήσει συγκεκριμένο κλέσια. Αυτό το ήμουν στην προηγούμενη μου ζωή δεν ισχύει. Η ψυχή δεν το βλέπει έτσι, δεν ζει στο γραμμικό χρόνο. Δεν υπάρχει στο γραμμικό χρόνο. Ωστόσο, είναι η πορεία της ψυχής ευθύγραμμη. Αυτό το πριν και... Όχι, δεν είναι από το πριν στο μετά. Όχι. Δεν ζει στο γραμμικό χρόνο η ψυχή. Αυτή τη στιγμή μπορεί να δούμε πράγματα που η ψυχή έχει βιώσει στο μέλλον. Κορινά, η ψυχή... Το επηρεάζει το παρόν και το παρελθόν στο γραμμικό χρόνο που ζούμε τώρα, Μαρία μου. Η ψυχή είναι παντού στο χωροχρόνο. Αν υπάρχει παρελθόν και μέλλον, υπάρχει εδώ τώρα, σε αυτήν την ψευδαίσθηση. Ναι, στην ψευδαίσθηση επηρεάζει. Αλλά όχι σε γενικές γραμμές. Όταν βγούμε από αυτή την ψευδαίσθηση, δεν υπάρχει γραμμικός χρόνος και έτσι δεν επηρεάζει. Το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον έχει ήδη συμβεί. Ναι, Βασιλική. Η ψυχή δεν επιλέγει αυτό που πρέπει να βελτιωθεί. Βέβαια. Άρα, όταν μας συμβαίνει κάτι, είναι απαραίτητο να το δουλέψουμε. Να το δούμε και να δουλέψουμε πάνω σε αυτό, γιατί αλλιώς θα το μεταφέρουμε. Ναι. Σωστά. Πολύ σωστά. Άρα. Κορίνα, μια απορία. Είναι μόνο στο Matrix, ναι, ο χώρος και ο χρόνος είναι μόνο στο Matrix. Και ναι, μισό λεπτό Ειρήνη μου, όταν λέμε ότι οι πράξεις του παρόντος επηρεάζουν το μέλλον, εννοούμε στο Matrix, όχι εκτός του Matrix, δηλαδή στην ψευδαίσθηση, στην ενσάρκωση. Δεν συμβαίνει αυτό όταν η ψυχή βγει. Γι' αυτό και λέει ο Πατάντζελη εδώ, μισό λεπτό Ειρήνη μου, σε αυτή είσαι μελλοντική ζωή. Παλιό κάρμα φέρνει και αυτό τις 5 παρενέργειες σε ανάλογες εντάσεις, σε αυτή είσαι μελλοντική ζωή. Είναι ανακατεμένα όταν η ψυχή μπορεί να φέρει και από το μέλλον κάτι εδώ. Τώρα εδώ όμως, ναι, ζούμε στο παρελθόν, παρόν και μέλλον. Έλα Ειρήνη. Κορίνα μου, άμα κρούσεις τέγια το κάρμα, τέγια. Φύγεις ποτούν τη ζωή και κρούσεις το κάρμα. Αν το κάψεις εννοεί, μιλάει κυπριακά. Αν το κάψεις τελείως το κάρμα, ναι. Ναι, εντάξει. Ναι, αγάπη, πες. Δεν ξανάρκεσαι πίσω. Ας ούτε με κλέσια. Άμα τελειώσει το κάρμα, τελειώνουν τα κλέσια, τελειώνει το εγώ και δεν ξανάρχεσαι. Και τελειώνει και το καθαρτήριο, παιδί σας. Ναι, τελειώνει το καθαρτήριο. Ναι, Ειρήνη μου, σε ευχαριστούμε. Ναι. Όταν το κάρμα φτιάχνεται στο Matrix. Ναι, το κάρμα στο Matrix φτιάχνεται. Γιατί μετά το κουβαλάει η ψυχή. Έλαντε, ρώτα το Θεό. Πολύ ωραία ερώτηση, αλλά θα ρωτήσω το Θεό όταν πάω. Και θα σου πω, θα στο στείλω. Όταν λέει το κάρμα δημιουργείται στο Matrix, γιατί το παίρνει η ψυχή μετά. Δεν ξέρω, έτσι αποφάσισε. Το κάρμα και γι' αυτό και μετά ξανακατεβαίνεις για να το ζεις. Δεν μπορείς να κάψεις κάρμα πάνω. Εδώ το κάνεις. Για να το ξαναφέρει. Και δεν το παίρνει. Είπαμε ότι το αφήνει στο cloud. Το αφήνει στο cloud η ψυχή. Η ψυχή δεν το παίρνει το κάρμα εκτός γης. Το αφήνει εδώ κάπου στο cloud, πηγαίνει και όταν κατεβαίνει στον δρόμο το παίρνει πάλι και ξανά. Θυμάσαι αυτή την παράσταση. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ωραία, χαίρομαι. Έκανε τη δουλειά του έργο. Έκανε. Λοιπόν, ναι, άλλη. Κορίνα. Ναι. Κορίνα. Ναι, Έλμα μου, ναι. Το Matrix δεν παίζει έναν
φτιαχτό βοηθητικό ρόλο για το κάρμα. Ναι, ακριβώς. Ναι, Δηλαδή, σωστά. δεν το κουβαλάμε από το Matrix. Το Matrix, δηλαδή, πώς να το πω, είναι καθαρά βοηθητικό κατασκεύασμα για να βοηθήσει το κάρμα την ψυχή. Πολύ Αυτή είναι η ωραίο. βάση. Ωραίο, Πολύ ωραίο. Το Matrix είναι για να βοηθήσει την ψυχή να κάψει το κάρμα. Βασικά το Matrix είναι εργαλείο του κάρματος. Δεν είναι έτσι. Το Matrix, η ψευδέστηση αυτή είναι εργαλείο για να καεί το κάρμα. Αλλά το Matrix έχει το εγώ ταυτόχρονα. Ναι, το Matrix έχει το εγώ. Ναι, έτσι είναι το παιχνίδι. Να το κάνουμε και λίγο δύσκολο. Αλλιώς τι. Είναι σαν να βλέπεις ποδόσφαιρο. Είναι σαν να βλέπεις ποδόσφαιρο και οι αντίπαλες ομάδες να είναι φίλοι και να λένε: έλα, εντάξει, βάλε τον γκολ. Έλα, όχι, εσύ βάλε γκολ. Όχι. Βάλε εσύ γκολ. Δεν γίνεται. Μετά δεν θα κάτσουμε να το δούμε. Θέλει λίγο έτσι μια δυσκολία. Το conclusion είναι να ανεβαίνει η ψυχή. Τι είναι? Τι κάνεις, Ματθαίο? Το goal-in είναι όταν ερχόμαστε εδώ μέσα στην άγνοια να κάψουμε παραπάνω κάρμα από ό,τι δημιουργούμε. Μετά. Αυτό είναι το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι αυτό. Όταν ανεβαίνει σε ένα στάδιο η ψυχή δεν θα ξανά. Όταν τελειώσει αρκετά το κάρμα, δηλαδή μείνει ελάχιστο και μπορεί να καεί, τόσο ελάχιστο που μπορεί να καεί στα άειλα, πολύ λίγο, τότε πάει η ψυχή, μαζεύει όλες τις πληροφορίες που πέρασε στα εκατομμύρια ενσαρκώσεις που έδωσε και τις πάει πίσω στην πηγή. Και έτσι η πηγή γίνεται πλουσιότερη. Αυτό είναι ο στόχος μου. Τι? Οι συνήθειες και οι προγραμματισμοί σου δεν σε βοηθούν όμως αυτό. Όχι. Η άγνοια, οι συνήθειες και οι προγραμματισμοί δεν σε βοηθούν. Όπως όταν παίζεις ποδόσφαιρο, ο αντίπαλος δεν σε βοηθάει. Αλλιώς, αν ήταν να παίξουμε ποδόσφαιρο και να μαλώνουν ποιος θα βοηθήσει τον άλλο να βάλει γκολ, τότε δεν θα βλέπαμε το ποδόσφαιρο. Ήρθαμε εδώ πέρα, παιδιά μου, για να υπάρχει αντίσταση. Δεν γίνεται χωρίς αντίσταση. Ναι, σε βάζει μέσα στην άγνοια, σε βάζει μέσα σε προγραμματισμούς, σε βάζει μέσα σε κάρμα και σου λέει κάψτε το τώρα. Και όχι μόνο κάψτε το, αλλά προσπάθησε την ώρα που το καίς να μην δημιουργήσεις κι άλλο. Έτσι είναι η ζωή. Ναι, έτσι είναι η ζωή. Το εγώ όμως δεν του αρέσει να το ακούει. Και σου λέει όχι, εγώ ήρθα εδώ να περάσω καλά, να μην κάψω κάρμα, τίποτα να μην κάνω. Να περνάω καλά και να πεθάνω. Αυτό είναι ο έως φόρος. Αρνείται να παίξει αυτό το παιχνίδι. Αρνείται να παίξει το παιχνίδι ο Εωσφόρος. Και όλα αυτά είναι για να δυναμώνει η πηγή. Ναι, για να παίρνει πληροφορίες η πηγή. Η πηγή, τι θα καθότανε, να κάθεται έτσι, να μην κάνει τίποτα. Σου λέει κατέβα κάτω, μέσα στην αντίσταση, μάζεψε πληροφορίες και έλα πάνω μετά, ύστερα από εκατομμύρια χρόνια, και δώσ' μου τες. Είμαστε δούλοι του Θεού. Δούλοι. Δούλοι του Θεού. Ναι, είμαστε υπέχτες. Εντάξει, το εγώ προτιμάει, ναι. Εντάξει, υπέχτες του Θεού, υπέχτες. Υπέχτες, εντάξει. Και προσπάθα να γίνεις καλός παίχτης να βγάλεις πολλά λεφτά. Όπως οι άλλοι που παίρνουν τόσα λεφτά και παίζουν καλά το παιχνίδι. Και εμείς να γίνουμε καλοί παίχτες. Ναι, ο νους μου στα λεφτά. Τα λεφτά που εννοώ βέβαια είναι αυτά. Η πνευματική, τα λεφτά. Τι είναι τα λεφτά σε αυτό το παιχνίδι? Είναι να είσαι καλά. Είναι να μην υποφέρεις τελικά, να είσαι καλά. Να παίζεις το παιχνίδι και αντί... Ναι. Ακριβώς, να παίζεις το παιχνίδι τόσο καλά που να είσαι ευτυχισμένος που το παίζεις. Να είσαι καλός παίχτης. Τι είναι ο καλός παίχτης? Να είσαι ευτυχισμένος που το παίζει το παιχνίδι. Όχι δυστυχισμένος γιατί θυμήθηκε ότι δεν θέλω τα κλαίστα, θέλω τα ευχάριστα μόνο και αυτό είναι κακός παίχτης. Κακός παίχτης, δεν βγάζει λεφτά. Στα ένστικτο επιβίωσης, πώς μια απώλεια δικού σου ανθρώπου είναι εγωιστικό συναίσθημα για σένα, δηλαδή δεν τιμάς την απώλεια. Δεν είπαμε εμείς ότι είναι εγωιστικό όταν κάποιος... δεν είπαμε έτσι, δεν ξέρω, το λένε, ακούγεται που το λένε. Το να χάσεις ένα αγαπημένο άτομο και να σου λένε είσαι εγωιστής γιατί δεν τιμάς την απώλεια, ναι, είναι ωραία άποψη. Είναι άποψη όμως. Ναι, ακριβώς. Αλλά δεν είπαμε εμείς ότι είναι εγωιστικό να στεναχωριέσαι που κάποιος πέθανε γιατί δεν τιμάς την απώλειά του. Εντάξει, δεν το είπαμε εδώ σήμερα, δεν το είπαμε. Γιατί εντάξει, έχει παραϋποθεί αυτό και δεν θέλω να λέω τα ίδια. Απλά η απώλεια είναι μεγάλο κεφάλι. Η απώλεια είναι τεράστιο κεφάλι, δεν θα μιλήσουμε τώρα γι' αυτό.
Αλλά ναι, μπορείς να το δεις και έτσι, ότι δεν τιμάς την απώλεια. Μπορείς να το δεις. Είναι ωραία άποψη. Δεν είναι άσχημη. Παλιό κάρμα. Όσο βιώνουμε ενσαρκώσεις, θα έχουμε παρενέργειες. Και όσο έχουμε παρενέργειες, θα έχουμε ενσαρκώσεις. Βάλτε το στο ψυγείο σας να το βλέπετε κάθε μέρα. Αυτό δεν είναι. Όσο έχουμε παρενέργειες, θα βιώνουμε ενσαρκώσεις. Και όσο βιώνουμε ενσαρκώσεις, θα έχουμε παρενέργειες. Έτσι. Δεν χρειάζεται να πω τίποτα. Και επειδή μέσα μας έχουμε το καλό και το κακό, εννοεί και επειδή ζούμε στο διαδικό κόσμο, το Matrix είναι διαδικό. Θυμάστε. Το Matrix έχει γραμμικό χρόνο και είναι διαδικό. Ναι, μεγάλο κεφάλι. Εντάξει. Το Matrix, δηλαδή η ψευδαίσθηση αυτή της ύλης, το Matrix, είναι γραμμικό και διαδικό. Δηλαδή, καλό, κακό, ευχάριστο, δυσάρεστο, έξυπνος, βλάκας, όλα, ότι κινείται έτσι. Γι' αυτό είπαμε ότι μην παίξετε αυτό, μην είστε τόσο πολύ μέσα σε αυτό το εκρεμές, καλό, κακό, ευχάριστο, δυσάρεστο, επιτυχία, αποτυχία, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να μην εναλλάξει. Δεν γίνεται, δεν επιβιώνει η ύλη χωρίς την εναλλαγή αυτή. Δεν επιβιώνει, δηλαδή θα διαλυθούμε. Μόλις τελειώσει η διαδικότητα, θα διαλυθεί η γη. Θα διαλυθεί, θα φύγει. Δεν θα φύγει, θα διαλυθεί. Μόλις τελειώσει η διαδικότητα. Η διαδικότητα είναι που κρατάει τα κύτταρά μας ενωμένα στην ύλη. Ναι. Λοιπόν, άρα, επειδή λοιπόν μέσα μας υπάρχει αυτή η διαδικότητα, στα κύτταρα μας υπάρχει διαδικότητα, έξω μας υπάρχει διαδικότητα, στη γη υπάρχει διαδικότητα, οτιδήποτε έχει ύλη υπάρχει διαδικότητα και γραμμικός χρόνος, η ζωή θα βιώνεται ως ευχάριστη ή δυσάρεστη. Μια ευχάριστη, μια δυσάρεστη. Και πάμε στον αγαπημένο μου στίχο. Ο σοφός όμως βλέπει τη ζωή ως καθήκον, αφού όλες οι δράσεις και οι σκέψεις έχουν σαν αποτέλεσμα ένταση και συνήθειες, σαμσκάρα, που μας απομακρύνουν από την πηγή. Τι είναι αυτό ο αγαπημένος μου στίχος. Ναι, βέβαια τον ξαναπώ. Θα τον ξαναπώ. Ο σοφός βλέπει όλη τη ζωή ως καθήκον. Αυτή τη λέξη καθήκον είδα και έπαθα να τη μεταφράσω. Κάθε μετάφραση έχει άλλο. Λέει βάσανα, κάποιοι είπαν ότι είναι δυσάρεστη, ότι τη βλέπεις άσχημη. Δυσφορία, το λέει κάποιος. Καθήκον. Εγώ είδα και αποφάσισα να το πούμε καθήκον, θα σας πω γιατί. Ο σοφός λοιπόν βλέπει τη ζωή ως καθήκον. Αφού όλες οι δράσεις, οι σκέψεις, ό,τι σκεφτόμαστε και ό,τι κάνουμε, φέρνουν ένταση, γιατί ζεις στη διαδικότητα και σου δημιουργούν σπόρους, κλέσσα και συνήθειες νοητικές που σε απομακρύνουν τελικά από την πηγή. Πάμε σε αυτό που είπε η Άσνο πριν, ότι γιατί ερχόμαστε τότε, γιατί μας το κάνει αυτό. Γιατί. Ναι, αν όμως, Άσνο, δεις τη ζωή ως καθήκον, ότι είναι το καθήκον μου, όχι το βάσανο μου, όχι η τιμωρία μου, όχι, είναι το καθήκον μου. Δηλαδή, Γι' αυτό μου άρεσε η λέξη καθήκον. Ναι. Είναι η ζωή καθήκον μέσα σε αυτό το καλό και το κακό, να αποδυναμώσω τα κλέσια και να προσπαθήσω να δημιουργήσω, να κάψω παραπάνω κάρμα από όσο δημιουργώ. Είναι καθήκον μου. Τώρα θέλετε να το κάνετε ευχάριστο καθήκον, δυσάρεστο καθήκον, ό,τι θέλετε κάνετε. Όταν κάνεις την αποδοχή θα κλείσει, παιδιά. Έκλεισε. Έχασα τους online. Γιατί τους έβαλες extension. Όχι, δεν έβαλα extension. 2 λεπτά, παιδιά μου, γιατί χάσαμε τους online. 2 λεπτά, να μπω από το λάπτοπ μου. Και όσοι επανέλθουν, επανήλθουν. Ναι, θέλω. Τώρα θα δω τι θα γίνει. Να την πάρουμε το extension. Είναι στο κινητό. Δεν γίνεται. Είναι στο κινητό, δεν γίνεται. Go live. 2 λεπτά, παιδιά. Θα δώσουμε το καθήκον. Πεινάσατε. Λοιπόν, συγγνώμη, ήρθα. Με πρόδωσε το κινητό μου.
Ελπίζω να έρθετε. Δεν βλέπει κανείς το δέντρο. Δεν έχει κανέναν. Α, go live. Περιμένετε 2 λεπτά. Ναι, ήρθα πίσω. Ωραία. Τώρα όποιος έρθει, καλά είναι. Χάσατε. Οκ, είμαι live. Όποιος μπορεί να μπει, ας μπει. Λοιπόν, άρα. Μην μιλάτε 2 λεπτά. Μην μιλάτε. Ο σοφός λοιπόν βλέπει τη ζωή ως καθήκον. Ο σοφός βλέπει τη ζωή ως καθήκον, αφού όλες οι δράσεις λοιπόν δημιουργούν σαμσκάρα, προγραμματισμούς που μας απομακρύνουν από την πηγή. Όταν δούμε τη ζωή ως καθήκον, πάμε στο 16 στίχο, θα μπορέσουμε να αποφύγουμε τη δυσφορία που δεν ήρθε ακόμα. Όταν δούμε τη ζωή ως καθήκον, θα μπορέσουμε να αποφύγουμε τη δυσφορία που δεν ήρθε ακόμα. Με το να διαχωρίσουμε στο 17 αυτόν που βιώνει με το βίωμα. Και αυτό είναι το μυστικό της ζωής. Να διαχωρίσουμε... Μου είναι, περίμενε. Μισό λεπτό. Okay. Όταν δούμε λοιπόν τη ζωή ως καθήκον, τελικά θα μπορούμε να αποφύγουμε τον πόνο. Και πώς θα αποφύγουμε τον πόνο, πώς θα δούμε τη ζωή ως καθήκον, να διαχωρίσουμε αυτόν που βιώνει με το βίωμα. Δηλαδή να διαχωρίσω ότι αυτά που μου συμβαίνουν δεν είμαι εγώ. Όχι, δεν είναι η ευκαιρία μας για βελτίωση το καθήκον. Το καθήκον είναι ότι ήρθα εδώ και έχω ένα καθήκον να καθαρίσω από το κάρμα. Να χρησιμοποιήσω αυτή την ενσάρκωση για να καθαρίσω από το κάρμα. Αυτό το καθήκον, όχι ευκαιρία για βελτίωση. Αυτό δεν είναι καθήκον, αυτό είναι δικαίωμα. Δεν απάντησα σε σένα, διάβασα κάτι εδώ, εσύ τι είπες. Ναι, τι είπες εσύ. Εγώ είπα, δηλαδή θα αποταυτιστούμε για το... στην ενσάρκωση. Ναι. Μέσα στην άγνοια, μέσα από τα κλέσια, εμείς να αποταυτιστούμε, δηλαδή να εξαλείψουμε την άγνοια, το κύριο κλέσια, και να κάνουμε το καθήκον μας. Ποιο είναι το καθήκον μας? Να κάψουμε παραπάνω κάρμα από όσο δημιουργούμε και να τελειώνουμε. Δηλαδή θα ήμουν σαν διπλές προσωπικότητες. Σαν διπλές προσωπικότητες. Έτσι το βιώνει η Άσνο, γι' αυτό το λέει. Πολλές φορές μου το έχει πει, ότι το βιώνει σαν διπλή προσωπικότητα. Αν και εσύ το βιώνεις σαν φυτό. Ναι, ωραία παραδείγματα είναι αυτά. Και το διπλή προσωπικότητα και το φυτό έχει βάση που λέτε αυτό. Αρκεί να μην σας τρελαίνει αυτό. Η προσωπικότητα όμως σε ένωση μπορεί να βέβαια. Ναι, διπλή προσωπικότητα, εντάξει, το είπαμε έτσι. Ναι, είναι ταυτή, ναι. Αλλά μπορείς καμιά φορά να το δεις έτσι. Να το δεις ότι είναι σαν τα δύο αγγελάκια, ο διάβολος και ο άγγελος, και σου μιλάνε. Ναι, έχει φορές που το φορείς. Ναι. Αλλά θέλει την ταραχή μας. Καταλάβεις το, αλλά ζητάς το ρε παιδί. Την ταραχή, να σου πούμε. Το αγγελάκι. Το διαβολάκι. Ναι, το διαβολάκι. Ναι. Αυτό χρειάζεται. It's okay. Είπαμε, ακόμα για τις αποτυχίες. Αλλά να γνωρίζετε. Βεβαίως και ξέρεις, έτσι όπως το κάνεις εσύ, γιατί ξέρω, επειδή τώρα σας ξέρω, καταλαβαίνω πώς τα βλέπετε. Όντως, δεν είναι διαβολάκι που βλέπεις. Είναι ο άγγελος που σου δίνει την άδεια και σου λέει κάντο, it's okay. Δεν θα δημιουργήσεις κάρμα, κάντο. Γιατί, παιδιά μου, δεν έχει σημασία αυτά που μας λένε οι θρησκείες και η κοινωνία,
δεν ισχύουν στην πνευματικότητα. Άσχετα. Αυτή η θρησκεία που το παίζουν πνευματικοί. Δεν ισχύουν αυτά που λένε στην πνευματικότητα. Σου λένε τι να κάνεις, γιατί αυτοί έχουν το ίδιο το συμφέρον, εντάξει, να ελέγχουν, θέλουν να ελέγχουν την ανθρωπότητα. Εντάξει, ό,τι δικαίωμά τους, άστος να το κάνουν. Μην ψαρώνετε, μην τσιμπάτε. Εσείς θα δείτε, εσάς προσωπικά, τι σας δημιουργεί κάρμα ή τι κάρμα πρέπει να κάψετε και πώς θα το κάψετε αυτό το κάρμα χωρίς να δημιουργήσετε. Και την πιάνει η απελπισία τώρα τη Στέλλα και λέει, τι λέει και πού θα το βρω εγώ. Πού θα το βρεις. Δεν με το να ανοίξεις την καρδιά και να δουλέψεις το διαλογισμό. Ό,τι είναι αυτό, είτε μέσω της αγάπης, είτε μέσω του διαλογισμού, να ανοίξεις την καρδιά, να βγεις από το κουτί, να βγεις από το μικρό σου εγώ. Άμα βγεις από το μικρό σου εγώ, θα ξέρεις τι να κάνεις. Ο λόγος που δεν ξέρουμε τι να κάνουμε είναι γιατί ζούμε με το εγώ μας. Και το εγώ ζει μέσα από τα κλέσια. Οπότε θα σου πει το ευχάριστο να κάνεις, αυτό που δεν θα με πεθάνει, αυτό που θα υποστηρίξει την άποψή μου, αυτό που θα με κάνει σημαντικό, αυτό που θα με κάνει δημοφιλή και τέτοια. Αυτά θα σου πει το εγώ. Εμείς θα πρέπει να βγούμε από αυτό, και να πούμε τι εξυπηρετεί την ψυχή. Και για μένα, προσωπικό τώρα αυτό, το καλύτερο είναι αυτός ο στίχος, να δούμε τη ζωή ως καθήκον. Δηλαδή, δούλος του Θεού. Ή πώς το είπαμε, παίχτης του Θεού. Είμαι παίχτης του Θεού. Είμαι ο παίχτης του Θεού. Και θέλω να γίνω ο καλύτερος παίχτης, ο πιο ακριβοπληρωμένος παίχτης του Θεού. Και είναι καθήκον μου να το κάνω. Έλα. Λόγω ηλικίας. Ναι. Το εγώ θα κάνει μια απορία. Ναι. Ότι τουλάχιστον έχουμε τη γνώση της άγνοιας. Τουλάχιστον έχουμε τη γνώση της άγνοιας. Ναι. Ότι υπάρχει άγνοια. Ναι, αυτό το έλεγε η δασκάλα μου. Η δασκάλα μου έλεγε πριν κατανοήσεις την άγνοια, πρέπει να έρθει η γνώση ότι έχεις άγνοια. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι, awareness of non-awareness το έλεγε. Awareness of non-awareness. Είναι η γνώση της άγνοιας, είναι πολύ σημαντικό. Είναι καθήκον μας να μην έχουμε άγνοια. Ναι, πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. 90% είναι στην άγνοια. Είπες 90% είναι στην άγνοια. Είναι καθήκον μας να μην είμαστε στην άγνοια. Αυτό είναι η ζωή. Αυτό είναι. Είναι καθήκον μας να μην ζούμε στην άγνοια. Αυτό είναι. Και μόλις εκπληρώσουμε το καθήκον μας, θα είμαστε ακριβοπληρωμένοι παίχτες. Τι σημαίνει αυτό? Θα είμαστε ευτυχισμένοι. Άρα, το εγώ δεν θα είναι ευτυχισμένο. Το εγώ δεν θα είναι ευτυχισμένο. Αλλά θα ζούμε αυτήν την ευδαιμονία που λέμε, έτσι. Ευδαιμονία. Ναι. Μπορεί να... Ναι, 2 λεπτά, γιατί 2 λεπτά, Ειρήνη. Ναι, Ήρα. Μπορεί απλά να ζήσουμε. Χωρίς να σκεφτόμαστε τι κάνω για να κάψω κάρμα. Απλά ζήσω, να ζήσω. Στην άγνοια. Πολύ ωραία. Μπορώ, λέει, απλά να ζήσω χωρίς να σκέφτομαι τι να κάνω για να κάνω. Ναι, μπορείς. Όταν η συνείδηση είναι ενεργή και η καρδιά είναι ανοιχτή, αυτό γίνεται. Απλά ζεις. Εμείς τώρα τα λέμε. Ναι. Όταν η καρδιά είναι ανοιχτή και η συνείδηση είναι ενεργή, δηλαδή τι είναι, ο νους της ψυχής είναι ενεργή, απλά ζεις. Και δεν σκέφτεσαι, γιατί η συνείδηση γι' αυτό είναι εκεί. Η συνείδηση είναι εκεί για να αυθόρμητα να μην σε αφήνει να δημιουργήσεις κάρμα και αυθόρμητα να καίς κάρμα. Βέβαια. Πολύ ωραία. I love you. Ναι, έλα Ειρήνη μου. Η ταπεινοφροσύνη σούται με την αγάπη. Η ταπεινοφροσύνη. Όχι. Όχι. Είναι ένα βήμα προς την αγάπη. Γιατί το λες αυτό, Ειρήνη μου? Γιατί άμα έχεις ταπεινοφροσύνη, μπορεί να εξαλείψεις και τα κλέσια, ας πούμε, πάεις προς... κατάλαβες, πάεις προς την αγάπη, πάεις... Κατάλαβες να θέλω να πω, ρε κορίνα μου. Δεν είναι αγάπη. Δεν πάει προς την αγάπη, αλλά δεν είναι ακριβώς η αγάπη. Ναι, οκ. Ναι. Το καθήκον της ψυχής κατ' εμέ είναι η επιλογή του καλού της αγάπης. Σωστό. Ναι.
Ολόκληρο το σύμπαν είναι αγάπη. Τότε μάλλον μας δημιούργησε ότι επιλέξουμε την αγάπη να δούμε σαν μικρά σύμπαντα. Ναι, πολύ ωραίο, Μαρία μου. Ναι, πολύ ωραία, Μαρία μου. Σε ευχαριστούμε. Ναι, έτσι είναι, Μαρία μου. Η ταπεινότητα έτσι χαμηλά και την εγώ, πιστεύω. Ναι, η ταπεινότητα, ναι, ωραία το είπε η Ειρήνη, η ταπεινότητα κατεβάζει το εγώ. Αλλά δεν είναι αρκετό, πρέπει μετά. Και η ταπεινότητα σε κάνει να μπορείς να βγεις. Γιατί αν δεν είσαι ταπεινός, πώς θα αγαπήσεις. Είναι ένα βήμα προς την αγάπη, Ειρήνη. Και η ευγνωμοσύνη, ναι. Αλλά εντάξει, ναι, φτάνει το αυτό. Λοιπόν. Είναι που είπε η Ειρήνη, εγώ είναι κατάλαβα. Αντικρούσαμε. Αν δεν το κατάλαβες, δεν μπορούμε τώρα. Μιλούσε. Ας το πει ύστερα. Γιατί οι υπόλοιποι το καταλάβαμε, αυτό που δεν μιλάγαμε. Ας μην μιλάει. Όταν έχεις εσωτερικές συγκρούσεις, οι φωνές μέσα είναι σε ισορροπία. Όταν δεν έχεις εσωτερικές συγκρούσεις, οι φωνές είναι σε ισορροπία, ναι. Μπορείς να είσαι και στο εδώ και τώρα και να καίεις κάρμα. Μπορείς. Βέβαια. Ναι. Μπορείς να, όταν ζεις το τώρα, μπορείς να καίεις κάρμα, απλά να κάθεσαι ήσυχα. Καίγεται κάρμα. Για οτιδήποτε ή να αποφασίσεις να κάνεις. Δεν έχεις φωνές μέσα. Ναι, ζεις το τώρα. Εσωτερικές, που μια φωνή να σου λέει τούτο. Αυτό είναι η συνείδηση, είναι ενεργή. Ναι. Αυτό που λες είναι όταν η συνείδηση είναι ενεργή, δηλαδή δεν υπάρχουν συγκρούσεις. Όταν η συνείδηση είναι ενεργή, δεν υπάρχουν συγκρούσεις. Οπότε βγαίνει η ψυχή. Οπότε, βέβαια, αφού η συνείδηση είναι ενεργή, και καίς κάρμα με το να κάθεσαι. Είναι αυτό που προσπάθησε, το είπε αλλιώς η Ήρα. Η Ήρα είπε, απλά ζεις. Δεν έχει τίποτα. Απλά ζεις. Χαπάς. Τέρμα. Βέβαια. Εσύ το θεωρείς απλό, αγάπη. Κρίσναμούρτη. Ο Κρίσναμούρτη είναι. Η μεταψύχωση του Κρίσναμούρτη ήρθε εδώ πέρα. Απλό είναι για την Ήρα. Βέβαια, αγάπη μου, το ξέρω ότι είναι απλό. Ναι. Ναι. Η ζωή θεωρώ ότι η ζωή είναι μία και ρέει. Ναι. Το τι βιώνει ο καθένας εξαρτάται τι χρώμα διά ο ίδιος στη ζωή. Εξαρτάται από τα κλέσια του. Ναι. Αυτό το τι χρώμα είναι. Η ζωή ρέει. Έτσι. Λοιπόν, αυτό λοιπόν τα υπέροχα που είπε. Κάτσε να δω αν μισό λεπτό. Με το να διαχωρίσουμε αυτόν που βιώνει. Ναι. Με το να διαχωρίσουμε λοιπόν αυτόν που βιώνει με το βίωμα. Θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ένα διαλογισμό τώρα. Λοιπόν, μισό λεπτό πριν κάνουμε το διαλογισμό. Μισό λεπτό. Λοιπόν, θα κάνουμε μια συμφωνία τώρα. Είναι πανσέλινος σήμερα. Τι σημαίνει είναι πανσέλινος? Σημαίνει ότι το υποσυνείδητο βγαίνει στην επιφάνεια, αλλά και ο νους ότι είναι πολύ δυνατός. Θα προσπαθήσουμε λοιπόν να πειθαρχήσουμε αυτή τη δύναμη, να την δαμάσουμε του νου και να τον κάνουμε να συγκεντρωθεί σε ένα σημείο. Θα σας δώσω ένα σημείο συγκέντρωσης και αυτό το σημείο θα το ανοίξουμε, να το πάμε σε όλο το σύμπαν για να μπορέσουμε να διαχωρίσουμε τον εαυτό από το εγώ. Okay? Θα την περιγράψω το διαλογισμό τώρα. Θα το ηχογραφήσω και θα σας το δώσω να το κάνετε και άλλη φορά αν θέλετε. Αλλά τώρα είναι ωραία που είναι πανσέλινος, που είμαστε όλοι μαζί. Έχουμε περίπου 18 άτομα στο Zoom, έχουμε και εδώ στο Facebook και άλλα άτομα. Δεν βλέπω πόσα γιατί δεν ξέρω να το λειτουργώ αυτό το πράγμα. Μπήκα από το λάπτοπ μου και δεν έχω ιδέα πώς είναι. 8 λέει. 8, 9, 10, 11. Ναι, κάπου εκεί. Λοιπόν, να είμαστε κάμποση. Λοιπόν, να συγκεντρωθούμε στο να προσπαθήσουμε να διαχωρίσουμε το εγώ από τον εαυτό. Να διαχωρίσουμε αυτόν που βιώνει με το βίωμα. Okay. Λοιπόν, περιγράφω τι θα κάνουμε. Θα το κάτσουμε να το κάνουμε και θα το αφήσουμε. Όποιος θέλει να φεύγει, να φεύγει. Εντάξει, θα το κρατήσω μέχρι τις 7.30. Είναι 7 και 7 τώρα, μέχρι τις 7.30. Αλλά εσείς μπορείτε να φύγετε πιο πριν, αν θέλετε. Εσείς μην φύγετε, που είστε εδώ. Εσείς που είστε online όμως, μείνετε. Φύγετε όποτε θέλετε. Έτσι, δεν θα σας
Οκ. Μπορείτε να φύγετε όποτε θέλετε. Εντάξει, αυτοί που είναι στο Facebook έτσι κι άλλως φεύγουν όποτε θέλουν. Δεν χρειάζεται την άδειά μου. Το κάνουν όλη την ώρα. Λοιπόν, περιγράφω. Θα σκεφτούμε κάτι που μας απασχολεί πάρα πολύ και μας ταυτίζει με τη ζωή και το εγώ. Σκεφτείτε κάτι. Μπορεί να είναι κάτι πολύ ευχάριστο, μπορεί να είναι κάτι πολύ δυσάρεστο. Μην σκεφτείτε κάτι πάρα πολύ έντονο, κάτι μέτριο. Αν όμως θέλετε να σκεφτείτε κάτι μέτριο, κάτι έντονο, κάντε το. Σκεφτείτε κάτι, είτε πολύ ευχάριστο είτε πολύ δυσάρεστο. Σκεφτείτε, ταυτιστείτε με κάτι. Ταυτιστείτε με κάτι. Κάτι που σας ταυτίζει με το εγώ και τη ζωή. Σκεφτείτε το. Και μετά θα σκεφτούμε αυτή τη χρυσή κλωστή που βάζουμε. Όχι, χρυσή σημαίνει κλωστή που περνάει μέσα από τη σπονδυλική και περνάει μετά από την κορυφή του κεφαλιού και από τον κόκκιγγα και πάει κάτω στη γη και περνάει πέρα από τη γη. Πηγαίνει στην Αυστραλία, είναι από κάτω μας που είναι πια. Ανταρκτική είναι. Η Κίνα, δεν ξέρω ποια είναι. Τέλος πάντων, όπου και να είναι, ο καθένας έχει διαφορετική τέτοιο. Λοιπόν, κατεβαίνει λοιπόν από τη γη, περνάει μέσα από τη γη και φεύγει πέρα από τη γη, από κάτω, και από εδώ πάνω πηγαίνει πάλι πέρα. Θα επεκτείνουμε λοιπόν αυτή την κλωστή που αρχίζει από τη σπονδυλική μας και επεκτείνεται σε όλο το σύμπαν. Φεύγει, βλέπει τους πλανήτες μας, του ηλιακού μας πλέγματος, βλέπει τον ήλιο μας, φεύγει από το ηλιακό μας σύστημα, πηγαίνει στο γαλαξία, η κλωστή αυτή, στο δικό μας γαλαξία, το Milky Way. Ο γαλαξίας τι είναι? Πολλοί πλανήτες, πολλοί ήλιοι μαζί, πολλοί ήλιοι. Φεύγει και από το δικό μας γαλαξία, πάει και συναντάει και άλλους γαλαξίες, φεύγει και από τους γαλαξίες, φεύγει από τον κόσμο μας και πάει και βρίσκει και άλλους κόσμους. Υπάρχουν και άλλοι κόσμοι. Πάει, απεκτείνεται όσο αντέχετε. Και μετά ξαναδείτε το πρόβλημά σας. Ή το ευχάριστο. Μετά ξαναλάτε. Εντάξει. Ή ευχάριστο ή δυσάρεστο. Αν θέλετε ευχάριστο, ευχάριστο. Ναι, θα το δείτε τώρα μέσα από τη μικρή ύπαρξη και μετά επέκτηνε την κλωστή αυτή, πήγαινε με την κλωστή, πήγαινε και μετά ξαναδέστε. Ελπίζω να το χάσετε. Συνέχισε να το βλέπεις από εκεί πάνω. Ό,τι θέλετε. Μπορεί να είναι χρυσή, μπορεί να είναι σημαίνια, μπορεί να είναι απλό φως. Ό,τι θέλετε. Μπορεί να την κάνετε σαν την αράχνη, μπορεί να την κάνετε σαν την κλωστή, τη μάλινη. Ό,τι θέλετε. Βάλτε τη φαντασία σας. Το ευχάριστο και δυσάρεστο τι? Κάτι που σε ταυτίζει με τη ζωή. Κάτι που σε κάνει αυτή τη στιγμή. Ειδικό συναισθηματή. Ό,τι θες. Κάτι που αυτή τη στιγμή δεν σε αφήνει. Ήσυχο. Ήσυχο, ναι. Δεν σε αφήνει ήσυχο απλά να συνειδητοποιήσει την ύπαρξή σου. Κάτσε, συνειδητοποιεί την ύπαρξή σου και δες τι θα πεταχτεί. Αυτό που θα πεταχτεί, πιάστο και πες εσένα θα χρησιμοποιήσω. Έλα τώρα, Άσταφα. Κάτι θα βρεις. Εντάξει. Μπορεί να είναι ευχάριστο, Ειρήνη. Μπορεί να είναι δυσάρεστο. Εντάξει. Τι δεν σε αφήνει αυτή τη στιγμή να σκεφτείς τίποτα. Να μείνεις στο τίποτα. Είδες, εύκολο. Εύκολο, δεν είναι? Μην μου πείτε ότι δυσκολεύεστε τώρα να το βρείτε. Λοιπόν, πάμε. Στο λεπτό, κλείσει. Ας, μείνει. Σηκώθηκα. Λοιπόν, όποιος θέλει λοιπόν να φύγει, εγώ χαμηλώνω εδώ το zoom για να μην σας ακούσω που θα φύγετε. Καλό ταξίδι, guys. Καλό ταξίδι στους γαλαξίες. Μισό λεπτό. Καθίστε. Θα συμφωνήσουμε λοιπόν όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να ξεχωρίσουμε αυτόν που βιώνει από το βίωμα. Αυτός που βιώνει και το βίωμα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Ας προσπαθήσουμε να τα ξεχωρίσουμε. Σκεφτόμαστε το κεντρικό μας κανάλι, το Σουσούμνα. Σκεφτόμαστε ότι μέσα από το κεντρικό κανάλι, μέσα στο κέντρο της σπονδυλικής, περνάει μία κλωστή, φωτεινή.
μέσα στο κέντρο της σπονδυλικής, από τον κόκκιγγα μέχρι την κορυφή του κεφαλιού. Πριν την επεκτείνουμε, θα σκεφτούμε κάτι που δεν μας αφήνει αυτή τη στιγμή να βιώσουμε την ψυχή, να βιώσουμε το τίποτα. Βλέπουμε λοιπόν την κλωστή στο κεντρικό κανάλι και ταυτιζόμαστε με κάτι, με μια κατάσταση, με ένα άτομο. Κλωστή μέσα στη σπονδυλική από τον κόκκιγγα, περνάει μέσα από τη σπονδυλική και πάει μέχρι την κορυφή του κεφαλιού. Όπως θέλετε, φανταστείτε την με χρώμα, χωρίς χρώμα, φως, σκοτεινή, ό,τι θέλετε. Και η κατάσταση που μας ταυτίζει με τη ζωή, που δεν μας αφήνει να διαλογιστούμε, που δεν μας αφήνει να συγκεντρωθούμε στο τίποτα. Δείτε την κατάσταση, δείτε τα άτομα που εμπλέκονται με αυτήν την κατάσταση, δείτε τα συναισθήματα που εμπλέκονται και οι σκέψεις. Μια κατάσταση λοιπόν έχει συναισθήματα, σκέψεις και άτομα που εμπλέκονται σε αυτήν. Δείτε τα όλα. Βιώστε τα. Βιώστε τα μπροστά σας, στο τσίτακας ίσως, στο χώρο μπροστά από τα κλειστά μάτια. Κρατήστε το νου εδώ, σε αυτή την κατάσταση. Τα συναισθήματα, οι σκέψεις, τα άτομα, τα επιχειρήματα, οι δικαιολογίες των άλλων, οι δικές μας. Τι θέλουμε να πούμε, τι είπαμε, τι δεν είπαμε, τι μας είπαν. Τι μας έκαναν, τι τους κάναμε. Τώρα θα αρχίσουμε να επεκτείνουμε την κλωστή. Είμαστε εδώ με την κατάστασή μας. Η κλωστή αυτή επεκτείνεται κάτω στη γη μέχρι να περάσει πέρα από τη γη, πάνω στον ουρανό μέχρι να πάει πάνω. Εμείς καθόμαστε εδώ, η κλωστή μας όμως επεκτείνεται στο ηλιακό μας σύστημα, τους πλανήτες μας και τον ήλιο μας. Βγαίνει από το ηλιακό μας σύστημα. Η σκέψη είναι πιο γρήγορη από την ταχύτητα του φωτός. Μπορούμε λοιπόν γρήγορα να βγούμε από το ηλιακό μας σύστημα και να βλέπουμε το ηλιακό μας σύστημα από μακριά. Η κλωστή και πάνω και κάτω. Είναι δύο κομμάτια που πηγαίνουν
Και βγαίνουμε και από το γαλαξία μας. Πολλοί ήλιοι. Βλέπουμε τους ήλιους του γαλαξία μας. Από μακριά έχουμε βγει από τον γαλαξία μας, το Milky Way. Ο νους τρέχει πιο γρήγορα και από το φως. Βλέπουμε τους γαλαξίες, διάφορους γαλαξίες. Βγαίνουμε και από τον κόσμο. Και πάμε, βλέπουμε άλλους κόσμους. Πηγαίνετε όσο αντέχετε πέρα με τις δύο κλωστές σας, την κάτω και την πάνω, άκρη. Είμαστε όντα του κόσμου. Είμαστε κομμάτι της πηγής που τα περιέχει όλα. Συγκεντρωθείτε στην κλωστή που έχει φτάσει μέχρι όσο αντέχει. Τώρα από εκεί που είστε, δείτε το πρόβλημά σας. Δείτε αυτήν την
κατάσταση, τα άτομα και τα συναισθήματα. Η κλωστή έχει επεκταθεί πέρα από τον κόσμο. Τι συμβαίνει σε αυτήν την κατάσταση τώρα? Φέρτε πίσω την κλωστή, περάστε την από τον κόσμο, από τους κόσμους, στους γαλαξίες, τους γαλαξίες, στο δικό μας γαλαξία, το γαλαξία μας, στους ήλιους, στα ηλιακά μας συστήματα, από το ηλιακό μας σύστημα τώρα, περνάμε τους πλανήτες μας και κατεβαίνουμε στη γη. Κατεβαίνει η κλωστή, έρχεται και περιορίζεται στο κεφάλι και στον κόκκιγγα. Αυτό είναι το ουδέτερό μας σημείο. Μια φωτεινή κλωστή που αρχίζει από τον κόκκιγγα, τελειώνει στην κορυφή του κεφαλιού, περνώντας από τη σπονδυλική. Είναι το ουδέτερό μας σημείο. Είναι η υπενθύμησή μας ότι δεν είμαστε αυτά που βιώνουμε. Ότι δεν είμαστε τα κλέσια. Δεν είμαστε αυτά που σκεφτόμαστε. Δεν είμαστε αυτά που αισθανόμαστε. Δεν είμαστε τα επιχειρήματα, οι δικαιολογίες και τα σχόλιά μας. Και φυσικά δεν είμαστε αυτό που οι άλλοι θεωρούν ότι είμαστε. Om Tat Sat. Om Tat Sat. Om Tat Sat.